Υπάρχει μια γραμμή που γίνεται σύνθημα βοήθειας για όλα τα παιδιά. 1056. Έχεις εσύ ανάγκη? Ξέρεις κάποιο παιδί σε ανάγκη? Κάλεσε το 1056. Γραμμή ΣΟΣ από το χαμόγελο του παιδιού. Γεια σας, είμαι η Μόνικα. Νιώθεις μικρή και αδύναμη μπροστά στον ερχομό ενός μωρού. Στην αγκαλιά σε βοηθάμε να φέρεις στον κόσμο το παιδί σου και να το μεγαλώσεις σωστά. Τα ζώα δεν είναι δώρα ούτε παιχνίδια. Η απόκτησή τους έχει υποχρεώσεις. Πριν ενδώσετε στα παρακάλια των παιδιών σας για κατοικίδιο, επισκεφθείτε τη φιλοζωική της περιοχής σας. Προσφέρετε μια μέρα εθελοντικής βοήθειας και ενημερωθείτε για τις ανάγκες των ζώων. Μάθετε για τις άθλιες συνθήκες των παράνομων εκτροφίων και την κατάληξη των ζώων που εκτρέφουν. Τα αδέσποτα στην Ελλάδα ξεπερνούν το 1.000.000. Μη συμβάλλετε στη διαιώνιση του προβλήματος. Και αν τελικά είστε σίγουροι, ανοίξτε την αγκαλιά σας και σώστε ένα αδέσποτο. Ζωοφιλική Ένωση Ηλιούπολης. www.zail.gr. Τα πολλά παιδιά είναι ευτυχία. Οι πολύτεκνες οικογένειες χρειάζονται τη στήριξή μας. Ο φιλανθρωπικός εθελοντικός οργανισμός Θεόφιλος απλώνει την αγκαλιά του στις πολύτεκνες οικογένειες όλης της Ελλάδας. Η δική σας προσφορά μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε. Καλέστε στο 210 88 28 036 και μάθετε πώς μπορείτε και εσείς να βοηθήσετε. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο Global TV. Ζωντανά στην εκπομπή Pet Story. Με πολύ ωραίο ντύσιμο. Καλησπέρα Γιώργο. Η Just Perfect στο Ηράκλειο φρόντισε γι' αυτό και τους ευχαριστούμε. Ωραία. Καλώς ήρθατε φίλοι και φίλες τηλεθεατές. Πριν ξεκινήσουμε, να σας υπενθυμίσω τα email επικοινωνίας με την εκπομπή μας. Και οποιαδήποτε επικοινωνία petstory@globaltv.gr, ενώ για τις αγγελίες για τα εξαφανισμένα τα χαμένα ζωάκια, petalert@globaltv.gr. Γιώργο, ποιον έχουμε απόψε καλεσμένο, πάμε να το γνωρίσουμε. Λοιπόν, μαζί μας είναι ένας παλιός φίλος. Είναι ο Ζουάν Κούρτης, είναι σκηνοθέτης. Καλησπέρα, και Γεια σας, χαίρομαι που σας βλέπω πάλι και
υπό αυτές τις συνθήκες, να καλωσορίσω εσάς και τους φίλους της εκπομπής. Να πω ότι με λένε Ζωάν Κούρτης, είμαι σκηνοθέτης. Αυτό που με συνδέει με την εκπομπή είναι μια φιλοσοφική αγάπη για τα ζώα. Ακριβώς προς τα ζώα. Γιατί άλλος αν μας βλέπει θα πει σκηνοθέτη, τι το θες, τι εκπομπή είναι εδώ. Κατάλαβε. Πώς συνδέεται με την εκπομπή. Ναι, είχα την τύχη να συνεργαστώ με μια φιλοζωική εταιρεία πριν μερικά χρόνια για ένα τηλεοπτικό σποτάκι με θέματα δέσποτα σκυλιά. Αυτό είναι καλό, είναι. Είχε επιτυχία, αυτό έχει παιχτεί στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό? Στην Ελλάδα, κυρίως διαδικτυακά. Κυρίως διαδικτυακά. Για τους φίλους μας που δεν σε γνωρίζουν, πες μας λίγο την ιστορία σου, από πού ήρθες, πώς βρέθηκες εδώ. Λοιπόν, κατάγομαι από τη Συρία. Ναι. Έχεις γεννηθεί εκεί δηλαδή? Γεννήθηκα Κάιρο. Ο πατέρας μου ήδη σπούδασε εδώ πέρα και έτσι αφού γεννήθηκα, λίγους μήνες αργότερα ήρθα και καταστάθηκα πριν 32 χρόνια εδώ στην Αθήνα. Τώρα πόσο είσαι δηλαδή, κύριε 32. Λοιπόν, εγώ είναι πιο μεγάλος. Υπάρχει έτσι μια καλλιτεχνική φλέβα στην οικογένεια, στον χώρο της τηλεόρασης. Ναι. Δηλαδή? Και η μητέρα μου και ο πατέρας μου ασχολήθηκαν με το χώρο της τηλεόρασης και του θεάτρου. Η γιαγιά μου είναι σεναρογράφος, ο θείος μου, ένας μακρινός ξάδερφος του πατέρα μου, είναι ένας γνωστός σκηνοθέτης στην Αμερική, έχοντας όνομα Νάσταρ Τανζούρ. Είναι γνωστός, δεν το ξέρω εγώ, ναι. Είναι γνωστός για κάποιες ταινίες του, όπως η ταινία με τον Άντονι Κουίν, το λιοντάρι της ερήμου. Υπήρξε παραγωγός στην ταινία Halloween, ήρθα με τις μάσκες του Καρπέντε με την Τζέμιλ Κέρτις. Ωραία ταινία. Ελληνική οικογένεια, λοιπόν. Με τα ζώα είναι και αυτοί οι συγγενείς σου, τα αγαπάνε? Όσο μπορώ, δεν θα έλεγα πως είναι σε ένα φυσιολογικό ρυθμό. Όχι κάτι παραπάνω. Εδώ δηλαδή ας πούμε θα ταΐσουν ένα δέσποτο, δεν θα χτυπήσουν ένα ζώο στον δρόμο για να το χτυπήσουν ένα δωμάτιο. Μια ευαισθητοποίηση υπάρχει σαν ζώο. Ναι, απλώς εσύ ας πούμε στην οικογένεια είσαι αυτός που έχει το παραπάνω με τα ζώα. Ναι, που έδωσε κάτι παραπάνω σε αυτό το θέμα. Να σε ρωτήσω κάτι, μιας και είπες ότι είσαι από τη Συρία. Υπάρχει διαφορά στην αντιμετώπιση που δείχνουν οι Έλληνες απέναντι στα δέσποτα ζώα με τους Σύριους απέναντι στα ζώα? Ναι, λοιπόν, η διαφορά έχει ως εξής. Ποια είναι η διαφορά? Ένας λόγος πιστεύω έχει να κάνει και με το θέμα της θρησκείας. Γιατί το λέω αυτό? Επειδή μια ευαισθησία υπάρχει στο θέμα της ανθρώπινης ζωής σε ό,τι είναι ζωντανό. Και έτσι δεν παίζει ρόλο αν είναι άνθρωπος ή κάποιο τετράποδο φύλλο. Τι εννοείς τη θρησκεία που έχουν στις... Γενικά στις Ισλαμικές χώρες. Μάλιστα. Στις Ισλαμικές χώρες, ναι. Ένας λόγος που είναι λίγο παραπάνω ευαίσθητοι σε οτιδήποτε είναι ζωντανό πάνω στη γη. Είναι δηλαδή λίγο παραπάνω ευαίσθητη στη Συρία, ας πούμε, με τα ζώα. Ακριβώς. Δυστυχώς αυτό δεν έχει περάσει. Έχει περάσει η εικόνα του τρομοκράτη, του ανθρώπου που αφαιρεί ζώα για να χαρίσει. Μα βλέπουμε εμείς την τηλεόραση και δεν ξέρω κιόλας αν είναι αλήθεια. Μπορείς να μας το πεις εσύ, γιατί θα έχεις εκεί τις άκρες σου και τις νοημίες σου. Βλέπουμε άσχημα πράγματα που κάνουν άνθρωπος με άνθρωπο. Δηλαδή φαντάσου αυτοί τι θα κάνουν στα ζώα. Ακριβώς. Και έχω κάτι να σου πω πάνω σε αυτό το θέμα. Δυστυχώς υπήρχαν δύο από τα μεγαλύτερα ζωολογικά πάρκα στις αραβικές χώρες στη Συρία, τα οποία δεν ξέρουμε τώρα σε τι κατάσταση βρίσκεται, επειδή είναι υπό την κυριαρχία αυτών των τρίτων που έχουν εισβάλει στη χώρα. Δεν το ήξερες εσύ? Όχι, ούτε εγώ. Δυστυχώς υπάρχουν κινητοποιήσεις από διάφορους φιλόζωους σε διεθνή επίπεδο, ακόμα και από τους ντόπιους στη Συρία. Αλλά δυστυχώς, επειδή δεν είναι εφικτό να γίνει σε πράξη αυτό το πράγμα, η κινητοποίηση γίνεται μόνο διαδικτυακά για την ενημέρωση των υπολείπων. Δεν μπορεί να κάνει κανείς τίποτα δηλαδή. Δυστυχώς. Δηλαδή, και δεν γνωρίζουν σε τι κατάσταση βρίσκονται τα ζώα, δεν υπάρχει κανένας φύλακας, κάποιος να τα προσέχει, να τα ταΐσει και είναι... Δηλαδή μπορεί και να τα τρώνε, μπορεί οτιδήποτε να γίνει. Ακόμα και να το πουλάνε. Ακόμα και να τα πουλάνε.
Ναι, και στην κατάσταση που βρίσκεται αυτή τη στιγμή η χώρα είναι λίγο δύσκολο να ασχοληθεί κάποιος. Ακριβώς, ναι. Επειδή υπάρχουν σημαντικότερα πράγματα, δηλαδή βάζουν σε δεύτερη προτεραιότητα πλέον τη ζωή του ζώου, τη λήψη του ζώου. Ναι. Ναι, αλλά φαίνεται όμως μια κοινωνία πως συμπεριφέρονται οι άνθρωποι στα ζώα, από εκεί φαίνεται. Ναι. Και τώρα μου δίνεις πάσα, ας πούμε, για να πω, το ξέρει και η Μέρη, το συζητάγαμε πριν, για έναν 17χρονο που έφυγε από τη Συρία. Είναι τα δύο περιστατικά που ήθελα να σας τα πω. Ναι. Αυτό συνέβη στις 11 Σεπτεμβρίου. Είναι δύο περιστατικά που είναι το ίδιο μήνα. Ναι. Ένας 17χρονος πήρε μαζί του το τετράποδο φύλλο του, ένα χάσκι, ναι. Και με χτυλίνο. Νομίζω φτάσανε 500 χιλιόμετρα πήγανε μαζί. Ναι. Και ένα άλλο περιστατικό. Ο Ασλάν. Κάπως έτσι. Δεν θυμάμαι, ναι. Και ένα άλλο περιστατικό ήταν μια οικογένεια από τη Συρία. Ναι. Σύριοι, πήρα μαζί τους. Τις γάτες, λες τώρα. Μια γάτα. Ναι, μια γάτα, μπράβο, ναι. Είναι φοβερό, είναι καταπληκτικό, μια παρένθεση. Ναι. Πώς άνθρωποι θεωρούν τους τετράποδους φίλους μέρος της οικογένειας, γιατί δεν τα παρατάνε. Ακόμα σε τέτοια κατάσταση. Μακάρι να γίνει παράδειγμα προς μίμηση. Έτσι, αυτό είναι αλήθεια είναι. Και μάλιστα από ό,τι ξέρω αυτό το παιδί του λέει ο έμπορος, στο δουλέμπορος, του λέει δεν σε παίρνω να έχεις μαζί σου το σκύλο. Ναι, και θεωρήθηκε σαν έξτρα επιβάρυνση. Ναι. Και του είχε κάνει τώρα τα εμβόλια, όλα τα πάντα. Ναι, με το διαβατήριό του. Και μάλιστα, όπως και πολλοί άλλοι πρόσφυγες, τα ταξιδιωτικά τους έγγραφα τα έχουν φυλαγμένα μέσα σε ζελατίνες, επειδή ξέρουν ότι θα περάσουν δύσκολες καταστάσεις. Με νερά. Υπάρχει και μια μεγάλη πιθανότητα να βουλιάξουν και να παραμείνουν για πολλές ώρες μέσα στη θάλασσα. Ακούμε τι γίνεται. Δυστυχώς. Και τα ταξιδιωτικά και το διαβατήριο του σκύλου και το έχει φυλαγμένο μαζί με το δικό του. Για να δούμε το πόσο του ήταν σημαντικό ο φίλος του. Είπαμε, μέρος της οικογένειας. Μέρος της οικογένειας, ακριβώς. Αυτό μας το έλεγε και η κυρία Γεωργία, η μακρύ από την Κόφα, την προηγούμενη φορά, στην προηγούμενη εκπομπή, ότι πρέπει να θεωρούμε μέλη της οικογένειας. Μα έτσι είναι. Και εγώ το σκύλο μου μέλος της οικογένειας μου το θεωρώ. Που το λέω, είπαμε. Έκτορας. Κάτι διάβασα κάπου. Ετοιμάζεις κάποια ταινία, κάποιο ντοκιμαντέρ σχετικά με τα ζώα. Θες να μας μιλήσεις λίγο γι' αυτό? Έτσι έφερε τις μέρες τίποτα. Ναι. Τα καλά, όχι. Ναι. Χάρη σε μια φιλοσοφική ομάδα, μελλοντικά, αυτό θα γίνει το 2016. Θα υπάρξει μια δράση μέσα του διαδικτύου. Ενημέρωση των πολιτών μέσα από βίντεο και συνεντεύξεις για την καθημερινότητα, το πώς βλέπει ο πολίτης και το τι προβλήματα έχει στην καθημερινή ζωή με θέματα κατοικίδια. Επειδή τέτοια περιστατικά υπάρχουν άπειρα. Άμα ανοίξουμε οποιαδήποτε φιλοζωική ισοσελίδα και πάμε στην κατηγορία που είναι οι καταγγελίες, θα δούμε ιστορίες που θα μπορούσαμε να συζητήσουμε για μέρες. Όπως τραυματισμό κατοικιδίων, από αδιαφορία ή όχι αδιαφορία του κράτους, αδυναμία του κράτους προς αυτούς που θέλουν να βοηθήσουν. Ναι, αλλά όμως και αυτός που το χτυπάει τώρα, Ζωάν, και το παραθέτει, δεν είναι εγκατάλειψη, δεν θεωρείται. Το κράτος έχει τι να κάνει, δηλαδή να έχει έναν αστυνομικό πάνω από το καθένα. Ναι. Δυστυχώς και αυτό πρέπει να ενημερωθεί ο πολίτης, να υπάρχει αυτή η παιδεία, ώστε τουλάχιστον να του δώσει τις πρώτες βοήθειες. Από τη στιγμή που έχουν βρει ένα άλοθη και την εύκολη λύση, ότι τα ζώα δεν μιλάνε. Με αποτέλεσμα να μην υπάρξουν, να μην είναι μάρτυρες στο περιστατικό και να μην καρφώσουν το ποιος το έκανε. Με αποτέλεσμα να έχουν το κεφάλι του σύσσωλο, σαν να μην τρέχει τίποτα. Ενώ αν ήταν σε κάποιον. Δηλαδή πρέπει να μιλάνε, δηλαδή. Δυστυχώς, ναι. Δυστυχώς έτσι το βλέπουν. Καλά, αυτό να σου πω κάτι δεν παίζει ρόλο και ανθρώπους σκοτώνουν. Πριν 2 εβδομάδες χτυπήσαν ένα ποδηλάτι και τον εγκαταλείψαν στον Πειραιά. Δυστυχώς αυτά είναι τα άτυχα περιστατικά που συμβαίνουν και πολύ συχνά, κυρίως στην Ελλάδα. Και θα ήθελα πάνω σε αυτό το θέμα. Πριν μερικά χρόνια, κάπου το 2015, αν δεν κάνω λάθος, υπήρχε ένας παγκόσμιος ποδηλάτης, μου διαφεύγει το όνομά του. Τον Άρθρο μου λες. Όχι. Που διέσχισε όλη την Ιφίλιο με το ποδήλατο
πήγε Θιβέτ, πήγε στο Ισραήλ, πήγε στην Αφρική με το ποδήλατο. Και ήρθε στην Ελλάδα και το Ήρθε στην Ελλάδα και πού πέθανε? Στον Ισθμό. Πώς το αυτοκίνητο στην Ισθμό? Στην Αττική Οδό και απειβίωσε στη Λεωφόρο Κηφισίας λόγω της κίνησης. Αν είναι δυνατόν. Δεν το ξέρα, παιδιά. Αυτό και με ποδήλατη δεν το ξέρα. Σοβαρά μιλάτε. Αυτό είναι εντάξει, είναι για κλάμα. Είναι δυστυχώς αυτό που λέγαμε. Κάποιες αδυναμίες, κάποιες ελλείψεις που δεν μπορεί να καλύψει δυστυχώς η χώρα. Έχει φορτωθεί τόσα πολλά που δεν ξέρει πραγματικά από πού να καλύψει. Άρα μου λέει δηλαδή ότι αφού τους ανθρώπους τους παρατάνε έτσι, φαντάζομαι τα ζώα. Ακριβώς. Να επανέλθω λίγο στη Συρία. Οι νόμοι του κράτους απέναντι στη συμπεριφορά των ανθρώπων στα ζώα είναι πιο αυστηροί από ό,τι είναι εδώ στην Ελλάδα ή πιο ελαστικοί? Όχι, είναι πιο ελαστικοί. Απλά υπάρχει η ανθρώπη, δηλαδή κάτι σαν οι άνευοι κανόνες. Ακριβώς επειδή επικρατεί και η θρησκεία και το θέμα ότι ο καθένας θα σεβαστεί το ζωντανό πλάσμα, δεν έχουν μπει στη διαδικασία να το κάνουν και νόμο αυτό. Επειδή δεν υπάρχει θρησκευτικός νόμος πάνω στα ζώα, όπως π.χ. στη Σαουδική Αραβία. Δηλαδή, εκεί πέρα και πάλι δεν υπάρχει. Υπάρχει ο θρησκευτικός νόμος, αλλά και πάλι δεν κοιτάει στη ζωή του τετράποδου. Μάλιστα. Κατάλαβα. Υπάρχει άλλος σεβασμός υπάρχει. Ακριβώς. Πάντως δεν εφαρμόζεται τώρα. Από ό,τι βλέπω τουλάχιστον στην τηλεόραση, γίνεται χαμός. Τώρα κάπως έχει ξεφύγει δυστυχώς η κατάσταση. Γιατί παλιά ήταν διαφορετικά τα πράγματα πριν τον πόλεμο. Μιλάμε τώρα πριν 5 χρόνια. Φέτος κλείνουμε τα 5 χρόνια από την εισβολή που έγινε από Τρίτους προς τη Συρία. Ναι. Και μέσα σε αυτά τα 5 χρόνια έχουν γίνει τόσα πολλά εγκλήματα, όχι μόνο στους ανθρώπους, ακόμα και στα ζώα. Όπως το περιστατικό τώρα, το παράδειγμα που είπαμε με τους ζωολογικούς κήπους. Ναι, κατάλαβα. Αυτό δεν το ξέραμε καν και δεν έχει βγει στο διαδίκτυο ή στην τηλεόραση. Δυστυχώς δεν θα έλεγα ότι τα σνομπάρουμε το θέμα της ζωής των ζώων, αλλά πιστεύω σνομπάρουμε διαφορία. δεν πιστεύουν ότι θα είναι μια είδηση που θα ενδιαφέρει τον καθένα μας. Πώς δεν καλά, ναι, θα μου πεις. Έχει σχέση με τα ζώα και δεν ενδιαφέρει τον καθένα μας. Όλους μας ενδιαφέρει. Δυστυχώς ήταν πιο πολύ, εγώ πιστεύω, τη τηλεθέαση παρά στην ευαισθητοποίηση των καταστάσεων εκεί πέρα. Τώρα έτσι μου ήρθε, εκεί ρίχνουν φόρες και τέτοια πράγματα, δηλητηριάζουν ζώα. Έτσι τώρα μου ήρθε αυτό στο μυαλό να σε ρωτήσω. Δυστυχώς υπάρχει αυτό το φαινόμενο. Παρόλο που υπάρχει και η ευαισθησία σε αυτές τις ψυχές, υπάρχουν και οι άνθρωποι που μπαίνουν στον πειρασμό για το ΑΒ λόγο να το κάνουν αυτό. Υπάρχει τιμωρία γι' αυτό? Τιμωρία, όχι ακριβώς για αυτή την πράξη, επειδή έκανα κακό σε ένα ζώο, για την πράξη γενικότερα. Δηλαδή, κάπως δεν δικαιολογείται, αλλά όχι για την πράξη επειδή έβλεψε κάποιο ζώο. Ναι, κατάλαβα. Δυστυχώς τα δικαιώματα των ζώων είναι σε δεύτερη ουθερότητα. Και τρίτη. Έγινε μια παρένθεση. Στην Ιορδανία, όταν πρωτοάνοιξαν τα κινέζικα εστιατόρια, κάπου στη δεκαετία του 80 αυτό συνέβη, μέσα στο διάστημα 2 εβδομάδων, κατά κάποιο μυστήριο τρόπο, εξαφανίστηκαν όλα τα ζωντανά και αδέσποτα της περιοχής εκείνης. Καταλαβαίνω. Και μια και το έπρεπε αυτό, να σας πω γιατί εγώ δεν το έπρεπε. Απλά για να πληρώσω, να δούμε, δηλαδή, για να δούμε γιατί σταματάει αυτό το πράγμα, δηλαδή γιατί έκλεισαν τα κινέζικα εστιατόρια, όχι επειδή χρησιμοποιούσαν τα ζώα, επειδή ήταν παράνομο το κρέας τους. Δηλαδή δεν είχε νομιμοποιηθεί το κρέας των αδέσποτων, των σκυλών και των γατιών, για παράδειγμα. Είναι δυνατόν. Και πάνω σε αυτό, για την Ελβετία έχετε ακούσει. Γιατί είναι γνωστή η Ελβετία? Όχι, η Ελβετία είναι τι πάνε εκεί και καταθέτουν. Τα χρήματα. Και τα χρήματα. Λοιπόν, είναι και για κάτι άλλο γνωστό που εγώ δεν το ήξερα, το μαθαίνω τώρα τελευταίως. Έχουν κάποιες γιορτές σε κάποια διαστήματα του χρόνου, όπου τρώνε γάτες και σκύλους. Οι Ελβετοί που θεωρούνται πολιτισμένοι και έχουν τέτοιους μισθούς, αυτό που σας λέω ισχύει, όποιος θέλει μπορεί να πατήσει στο διαδίκτυο και να το δει. Και μάλιστα τα κάνουν και λουκάνικα. Και
Και είναι μια πολύ μεγάλη γιορτή και συμμετέχουν όλοι, παιδιά. Οι Ελβετοί. Εκεί δεν υπάρχουν νόμοι. Δεν είναι νόμοι, είναι θέμα πολιτισμού, παιδιά. Γι' αυτό λέμε οι Έλληνες ότι είναι πολιτισμένοι. Δεν χρειάζεται να πάμε και πολύ μακριά, να βάλουμε τις σταυρομαχίες. Που για να πεθάνει ο κάθε ταύρος περνάει από 1000 βάσανα. Από 1000 βασανισμούς, από μαχαιριές, από τα ξύφη του ταυρομάχου. Και στο τέλος, δηλαδή δεν υπάρχει νικητής, ποτέ δεν βγαίνει νικητής ο ταύρος. Πάντα νεκρός βγαίνει στο τέλος. Μέχρι να βρεθεί ο ταυρομάχος που θα τον σκοτώσει και θα τον αφήσει νεκρό στον τόπο του. Ξεφύλλα, δεν είναι αυτό το πράγμα. Το μόνο είναι που χάρηκα πριν λίγο καιρό και το λέω, δεν με πειράζει. Με τον ταύρο που τον έδισε τον άλλονα. Ναι. Δεν ξέρω αν το είδατε, τελώς τον έδισε. Βέβαια το σκοτώσαμε μετά τον ταύρο. Και έναν άλλο που είχε καρφώσει τον ταυρομάχο. Βέβαια ο ταύρος, όπως είπε και ο Ζωάν, στο τέλος δεν την γλιτώνει. Λοιπόν, εγώ θα επανέλθω στη Συρία. Οι ερωτήσεις μου είναι αποκλειστικά εκεί. Πες μας τι ζώα υπάρχουν εκεί που δεν τα έχουμε στην Ελλάδα. Ναι, υπάρχουν λόγω του τροπικού του μεσογειακού κλίματος. Έχουν την τύχη να έχουν ζώα όπως τσίτα, καμιλοπαρδάλους, ελέφαντες. Βοηθάει κυρίως το κλίμα και το ότι είναι κοντά σε γειτονικές χώρες που τα έχουν αυτά τα ζώα και να τα έχουν. Δυστυχώς εγώ δεν είχα την ευκαιρία ποτέ να πάω στους ζωολογικούς κήπους της Συρίας για να... δεν έχεις, αν θα μου πεις αφού έφυγες... Αν και πηγαίνω ερχόμουν τα καλοκαίρια, αλλά ποτέ δεν είχα την ευκαιρία να επισκεφτώ ένα από αυτά τα ζωολογικά... Είναι αυτοί οι δύο οι μεγάλοι που μας έλεγες. Ναι, δεν είναι στο κέντρο της Αθήνας, είναι εκτός. Ναι, κατάλαβα τι είναι. Του Δαμασκού, της πρωτεύουσας, είναι εκτός της πρωτεύουσας. Αλλά έχω κάποιες φωτογραφίες του που είχε... σε μικρή ηλικία που είχε πάει ο πατέρας μου και τραβήξει ακριβώς. Πραγματικά είναι καταπληκτικός χώρος. Εκεί πέρα έχει κανείς να έχει την ευκαιρία να δει από κοντά ζώα που μόνο στις ταινίες και σε ταινίες animation όπως στη Μαδαγασκάρη να δει. Όπως ζέβρες, άλλο ένα παράδειγμα εκεί πέρα. Ωραία. Τα οποία τώρα δεν γνωρίζουμε τι έχουν απογίνει. Κατάλαβα. Λοιπόν, να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε πάλι μαζί. Δεν είναι δώρα ούτε παιχνίδια. Η απόκτησή τους έχει υποχρεώσεις. Πριν ενδώσετε στα παρακάλια των παιδιών σας για κατοικίδιο, επισκεφθείτε τη φιλοζωική της περιοχής σας. Προσφέρετε μια μέρα εθελοντικής βοήθειας και ενημερωθείτε για τις ανάγκες των ζώων. Μάθετε για τις άθλιες συνθήκες των παράνομων εκτροφίων και την κατάληξη των ζώων που εκτρέφουν. Τα αδέσποτα στην Ελλάδα ξεπερνούν το 1.000.000. Μη συμβάλλετε στη διαιώνιση του προβλήματος. Και αν τελικά είστε σίγουροι, ανοίξτε την αγκαλιά σας και σώστε ένα αδέσποτο. Ζωοφιλική Ένωση Ηλιούπολης. www.zail.gr. Pet Story, ζωντανά, εδώ στο καναπέ μας. Καλησπέρα και πάλι. Λοιπόν, θα ήθελα να σε ρωτήσω, να έρθουμε λίγο στην Ελλάδα τώρα. Σου έχει συμβεί ποτέ να συναντήσεις κάποιο περιστατικό βίας, εσύ, κάποιος φίλος σου, κάποιος δικός σου άνθρωπος? Κάτι σχετικό με τα ζώα. Πάνω στο ναι. Δεν είναι ακριβώς πράξη βίας, απλά βρεθήκαμε σε μια δύσκολη κατάσταση, το οποίο δεν υπήρχε κάποιος να βοηθήσει και ήταν καθαρά κάτι που έπρεπε να το κάνουμε, να το αναλάβουμε εμείς. Θες να μας πεις λίγο? Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι δεν θα είναι ούτε η πρώτη ούτε η τελευταία περίπτωση ακριβώς που συνέβη. Λοιπόν, αυτό συνέβη και μάλιστα αυτό το καλοκαίρι. Σε μια πάρα πολύ καλή μου φίλη, η οποία εγώ, λόγω της φιλίας μας, δεν μπορούσα να το αφήσω έτσι. Ο γείτονας στην ίδια πολυκατοικία είχε ένα ζευγάρι σκύλων
τα οποία γέννησαν φέτος και τα είχε βάλει στο προαύλιο της πολυκατοικίας, με αποτέλεσμα όλοι οι κάτοικοι. Ναι, ήταν 25. Και με αποτέλεσμα η ίδια κάθε μέρα με δικά της έξοδα να πηγαίνει κάτω, να καθαρίζει τους χώρους, να φροντίσει και να ταΐσει τα κουτάβια αυτά, επειδή ο ίδιος ο κύριος ηλικιωμένος δεν μπορούσε μόνος του λόγω της ηλικίας και της κατάστασής του να φροντίσει τα ζώα. Με αποτέλεσμα να έχει πάρει την πλήρη ευθύνη χωρίς να είναι δικά της η ίδια. Κανένας άλλος από την πολυκατοικία. Ναι, δεν τελειώνει εκεί όμως το θέμα αυτό. Υπήρχαν παράπονα περί δυσοσμίας, περί ηχορύπανση, περί γαβγίζα συνέχεια, ειδικά τα βράδια. Λογικό είναι, ναι. Κάποιος πρέπει να τα υιοθετήσει, γι' αυτό λέμε να υιοθετούμε. Γι' αυτό λέμε να κάνουμε στήρωση στα ζώα. Ναι. Εκεί ήθελα να καταλήξω για το θέμα της ενημέρωσης και της παιδείας που ο καθένας έπρεπε τα βασικά που δώσαν να τα ξέρει. Λοιπόν, τι έγινε τώρα. Με αποτέλεσμα να μαζέψουν υπογραφές από όλους τους ενίκους, από τους κατοίκους της πολυκατοικίας και να καλέσουν την υγειονομική για να καταγγείλουν τον κύριο περιστατικό αυτό για να μαζέψει, να βρεθεί μια λύση να μαζέψει τους κύριους. Δεν θα μπορούσαν όμως, παιδιά, συγγνώμη που διακόπτω Μέρη, δεν θα μπορούσαν όλοι αυτοί, ο καθένας τους από 5 λεπτά να σπαταλήσει για να βοηθήσουν αυτή την κατάσταση. Δηλαδή, για να μαζέψουν υπογραφές, να διώξουν τα σκυλάκια, βρήκαν χρόνο. Δυστυχώς, ούτε μια κονσέρβα, ούτε σκυλοτροφή, ποτέ τους κανένας δεν πρόσφερε σε αυτά τα κατοικίδια. Εκτός από την κοπέλα. Ακριβώς. Με αποτέλεσμα να έρθει η νομική υπηρεσία και να του δώσει προθεσμία. Είχε περάσει 4 μήνες από τότε που είχαν γεννηθεί. Ναι. Το περιστατικό συνέβη για 4 μήνες. Του δώσανε προθεσμία μία εβδομάδα να ξεφορτωθεί όλα τα σκυλιάκια που είχε εκεί πέρα παραιτημένα στην πολυκατοικία. Να ξεφορτωθεί, δεν μου άρεσε αυτή η λέξη, δηλαδή τι του είπα. Ξεφορτωθεί ακριβώς έτσι όπως έχει. Αλλιώς μέσα σε μία εβδομάδα θα έχει πρόστιμο 1.000 ευρώ το κάθε κουτάβι που θα υπάρχει εκεί. Εδώ πέρα εμπλέκονται μεταξύ πάρα πολλά πράγματα και εδώ καταλαβαίνουμε ότι άνθρωποι ακόμα και του δημοσίου το πόσο γνωρίζουν το θέμα των φιλοζωικών εταιριών και σε τι βαθμό μπορούν να βοηθήσουν αυτά τέτοιες καταστάσεις. Θα επανέλθουμε εκεί απλά να εξηγήσω τι έγινε με αυτή την περίπτωση. Όταν τους είπε ότι εδώ 4 μήνες δεν μπορούσε να τα ξεφορτωθεί και να τα δώσει, θα βρεθεί τώρα μέσα σε μια εβδομάδα να θα καταφέρει να τα δώσει. Μικρός ο χρόνος. Δεν μας νοιάζει, λέει, αυτό το περιθώριο σου δίνουμε, κόψε το κεφάλι σου, κάνε ό,τι θέλεις. Σε αυτή την περίπτωση θα τα πάρω εγώ, θα τα πάω να τα αμολύσω στο πάρκο της περιοχής. Είπε ο κύριος. Ο ηλικιωμένος. Η απάντηση του. Λάθος βέβαια αυτό, έτσι. Ναι. Εντάξει, πάνω στα απόμονωση ήταν η μοναδική απάντηση που θα μπορούσε να δώσει. Αλλιώς σε μια εβδομάδα θα είχε 1.000 ευρώ πρόστιμο το κάθε σκυλί. Θες να πεις ότι πιέζει έτσι είδους την κατάσταση ο Δήμος, όπου σε αναγκάζει να αφαιθείς άσχημα, αυτό εννοείς. Κάπου αλλού θα καταλήξω κιόλας. Με αποτέλεσμα, αυτοί από την υγειονομική υπηρεσία να του πούνε ότι εάν διαπράξει κάτι τέτοιο θα έχει ένα επιπλέον πρόστιμο που θα τα αφήσει ελεύθερα και χωρίς εμβόλια τα κουταβάκια ελεύθερα στο πάρκο. Μάλιστα. Δηλαδή αυτός έπρεπε να βρει σπίτια για να μπορέσει να τα δώσει. Λέει αλλιώς, λέει, δώσα σε κάποια φιλοζωική εταιρεία. Μάλιστα. Θα επανέλθουμε σε αυτό που είπε για τη φιλοζωική εταιρεία, επειδή υπάρχει και αυτή η εντύπωση ότι η φιλοζωική εταιρεία θα αναλάβει όλα τα λάθη όλων αυτών των ανθρώπων που αφήνουν τα σκυλιά να γεννιούνται έτσι αβέρτα. Ναι, θα επανέλθουμε εκεί. Άρα πάμε σε αυτό που είπε η Μέρη, ότι πρώτα η στήρωση είναι το πρώτο θέμα. Ακριβώς. Κουτσά στραβά, καταφέραμε μέσα σε μια εβδομάδα, η αλήθεια είναι ότι του δώσανε περιθώριο και άλλες 3 μέρες για να δώσει και τα 2 μεγάλα. Τα μικρά. Καταφέραμε να τα δώσουμε χάρη σε μια μεγάλη γνωστή φιλοζωική ιστοσελίδα που βάλαμε εκεί πέρα την αγγελία. Μάλιστα. Ποια περιοχή έγινε αυτό, ποια περιοχή? Κοντά στο Παγκράτη. Κοντά στο Παγκράτη, μάλιστα. Λοιπόν, έχει φιλοζωική. Λοιπόν, επαναρχόμαστε σε αυτό το θέμα της φιλοζωικής. Άνθρωπος της υγειονομικής υπηρεσίας
ή πρότεινε σαν λύση να δοθούν σε κάποια φιλοζωική εταιρεία. Αυτό που δεν γνωρίζουν, όπως και εκείνος που θα έπρεπε να το γνωρίζει αυτό το πράγμα. Και πιστεύω και πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν εντύπωση πως οι φιλοζωικές εταιρείες λειτουργούν σαν κάτι σαν ελεύθερο ανοιχτό ξενοδοχείο. Θα μπορούσε ελεύθερα όλοι, ό,τι αδέσποτα και σκυλιά, να τα πάνε να τα αφήσουν εκεί. Δεν είναι μάγιο. Ακριβώς λες και έχουν ένα απέραντο χώρο και θα μπορούσαν εκεί να βλέπουν και να. Ζουν με δικά τους έξοδα από την τσέπη τους, να η Μέρη να ξέρει. Είναι γεμάτες και φιλοζωικές. Ακριβώς σε όποιες φιλοζωικές ισοσελίδες μπήκαμε, καμία δεν είχε τη δυνατότητα να πάει να κρατήσει αυτά τα. Μία γάτα Μέρη διάβαζα, δεν θυμάμαι πόσες χιλιάδες γατάκια στα 7 χρόνια, αν μείνει δεν τη στηρώσουν, γεννάει. Μόνο μία γάτα. Δηλαδή φαντάσου τι γίνεται. Και έχουμε αυτό το φαινόμενο με τις γάτες όταν στην πόλη. Και το μόνο, δηλαδή αυτό πρέπει δηλαδή, να το γνωρίζουν οι άνθρωποι, οι πολίτες της χώρας, ότι οι φιλοζωικές δεν έχουν τη δυνατότητα να φιλοξενήσουν κατοικία και αδέσποτα ζώα. Το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να προσφέρουν χρήσιμες συμβουλές, την ιάτωση οι οποίοι παρέχουν στηρώσεις σε χαμηλές τιμές, σύνταξη της αγγελίας ώστε να μπορέσουν να τα δώσουν και να τα πάρει κάποιες ενδιαφερόμενες ή κάποιες ενδιαφερόμενες οικογένειες αυτά τα αδέσποτα. Καλά, τώρα με το διαδίκτυο γίνεται καλή δουλειά. Το διαδίκτυο. Εάν δεν υπήρχε το διαδίκτυο, δηλαδή αν πηγαίναμε πίσω στην εποχή της εφημερίδας, εκεί ήταν ακόμα πιο πρωτόγνωρες. Όχι, τώρα είμαστε καλά και τα email που δίνει η Μέρη, μπορεί ο κόσμος ό,τι ανακοινώσεις έχει, ό,τι προβλήματα έχει. Τα τελευταία χρόνια η δραστηριότητα και η ευαισθητοποίηση πάνω στο θέμα των ζώων πραγματικά είναι πιστεύω σε πολύ καλό βαθμό σε σύγκριση με άλλα χρόνια εδώ στην Ελλάδα. Έτσι το βλέπεις εσύ, Ναι. Και σε αυτό βοήθησε πάρα πολύ και το διαδίκτυο. Και όχι μόνο το διαδίκτυο, και άνθρωποι που θέλουν να βοηθήσουν και χρησιμοποίησαν ως εργαλείο το διαδίκτυο για αυτό. Εσύ έχεις κάποιο ζωάκι. Ναι, λοιπόν, πώς το αποκτήσαμε αυτό. Ένα γκριφόν Μαλτές, το οποίο ήταν αδέσποτο. Το ένα του μάτι είναι τυφλό. Ναι. Το έχουν χτυπήσει δηλαδή. Δεν το γνωρίζουμε, επειδή έτσι το βρήκαμε. Και η αλήθεια είναι ένας φίλος μας το βρήκε και πώς έγινε η ιστορία αυτή. Εμείς πριν 5 χρόνια περίπου είχαμε ένα. Φαίνεται ότι είναι σκηνοθέτης, ημερομηνίες, ώρες, λεπτά που ήταν χρόνια. Ξέρεις, εγώ θα συνδυάζω, δηλαδή ακριβώς πριν 5 χρόνια, με κάποιο περιστατικό που έγινε εκείνη τη χρονιά. Ναι, κατάλαβα. Υπήρχε Ούντια ή κάποια ταινία που βγήκε σε αυτή τη χρονολογία, κάπως έτσι που τα συνδυάζω και τα έχω αριθμημένα, χρονολογημένα όλα στο μυαλό μου, οργανωμένα. Λοιπόν, ναι. Πριν 5 χρόνια λοιπόν, χάσαμε ένα γκριφόν που είχαμε για 4 περίπου χρόνια. Κάλες χάσατε για το σπίτι? Όχι, δυστυχώς κόλλησε αυτό το καλαζάρ. Και το καταλάβαμε. Μέρη αυτό που φοβόμαστε. Σχεδόν 2 εβδομάδες αργότερα. Και δεν είχαμε πάρει καθόλου χαμπάρι ότι έπασχε από αυτό. Και εμείς νομίζαμε ότι ήταν μια πλήρωση επειδή ήταν χειμώνας. Και θα κάνουμε και μια εκπομπή, η Μέρη θέλει να κάνει, το έχει ζητήσει εδώ και καιρό, μια εκπομπή να κάνουμε για το καλαζάρ. Τώρα δεν ξέρω άμα θα το σωστό να καταγγείλω και ένα περιστατικό που έγινε με το συγκεκριμένο, με μια κτηνία, δεν χρειάζεται να. Όχι, θα μας το πεις αυτό, μεταξύ μας απλώς ένα περιστατικό που έγινε με το συγκεκριμένο. Το συγκεκριμένο γκριφόν που είχαμε, τη Ζολή, ήταν και εθνικό, η Ζολή, ήταν στα τελευταία της. Είχαν ακρώσει όλα της τα εσωτερικά όργανα. Κάτσε, περίμενε, τι ηλικία είχε? Ήταν μικρή. Ήταν γύρω στα. Είχε καρκίνο, είχε. Λόγω του καλαζάρ. Λόγω του καλαζάρ, ναι, τα ξεχάστηκα. Ήταν στο τελευταίο στάδιο. Δεν θέλω να το σκέφτομαι καλά, την αρρώστια για αυτό. Και ήταν 5 χρονών περίπου. Κρίμα. Και ήταν ακριβώς η ηλικία την οποία την είχαμε συνηθίσει και ήταν. Μέρος της οικογένειας. Ακριβώς. 5 χρόνια είναι λογικό. Τη
Και πήγαμε στην κτηνία του, μας είπε ότι τη σοβαρή κατάσταση που έχει. Ναι. Και μας είπε ότι είναι θέμα όχι πλέον θέμα ημερών, ναι. αλλά θέμα πλέον ωρών, αν θα τη βγάλει ή όχι. Σας είπε. Ναι. Και όντως έτσι ήταν. Απλά εμείς τι ζητήσαμε. Ζητήσαμε για να είμαστε σίγουροι ότι πάσχει από αυτό. Τη ζητήσαμε να μας κάνει εξέταση αίματος. Ναι. Εκείνη δεν κάνει κάτι τέτοιο, απλά πήρε δείγμα από το αίμα της και είπε ότι θα το πάει στο βιολογικό κέντρο. Ναι, για να κάνει την ανάλυση. Για να κάνει την ανάλυση στο χημείο, για να κάνει την ανάλυση αίματος. Ναι. Το κράτησε το μπουκαλάκι, πληρώσαν προκαταβολικά ένα μεγάλο ποσό. Ναι. Για να γίνει η εξέταση. Για να γίνει αυτό. Εσείς απλώς θέλετε να το κάνετε, σας είπα ότι έχουν μείνει ώρες. Δηλαδή, μας είπε ότι δεν είναι ανάγκη, ούτως ή άλλως θα πεθάνει. Απλά εμείς για σιγουριά να ξέρουμε από τι έπασχε και από τι έπαθε. Πάρα πολύ. Δηλαδή το καταλαβαίνα, το βλέπαμε κιόλας. Δεν σας είπε να κάνετε θανασία. Σε τέτοια περίπτωση που πονάει, συνήθως ο κτηνίατρος προτείνει. Να σου πω την αλήθεια, αυτό δεν το θυμάμαι. Επειδή είχα το μυαλό μου πιο πολύ στο να τη φροντίσω παρά το τι μου έλεγε η κτηνίατρος. Ναι, γιατί αν είναι να υποφέρει και να πεθάνει από τους κόλλους, να κάνει ευθανασία. Ναι. Είναι κάτι που όλοι το αποφεύγουμε και δεν θέλουμε να μας συμβεί. Δυστυχώς είναι η τελευταία λύση. Δυστυχώς είναι η τελευταία λύση. Το να υποφέρει. Ναι, και κάποιοι το θέλουν αυτό να γίνει και για τους ανθρώπους. Καταλαβαίνεις σε τέτοιες περιπτώσεις. Και έχουν βγει και ταινίες πάνω σε αυτό το θέμα. Θα θέλαμε να το σκεφτείς αυτό. Ναι. Να το σκεφτείς. Δηλαδή μια ταινία μικρού μήκους όπως κάνει. Ένα παράδειγμα με κάποιο ζώο θα ήταν παράδειγμα και για τους ανθρώπους. Δηλαδή πώς είναι. Ναι. Πώς, η τελευταία σου ταινία τώρα ήταν του Ρέμπραντ, νομίζω. Του Ρέμπραντ, ναι. Όποιος θέλει μπορεί να πει να το δει. Θα έρθουμε πάλι στο θέμα του Ρέμπραντ, γιατί και το ελληνικό μήκους ταινία που μόλις ετοίμασα. Όχι, για να δουν να έχουν το μυαλό του ο κόσμος για την ταινία που θα βγάλει για τα ζώα, γιατί μας αυτό μας ενδιαφέρει. Καλός ο Ρέμπραντ, εγώ δεν λέω, ζωγράφος άριστος. Αλλά στην κοινωνία, για τα ζώα ενδιαφέρομαστε. Στην κοινωνία, εκτός από το θέμα της τέχνης, πιστεύω είναι πιο αναγκαίο ό,τι έχει να κάνει με θέμα, με κάτι ζωντανό πάνω στη γη. Εγώ πιστεύω ότι έχει πιο πολύ προτεραιότητα από οτιδήποτε άλλο. Ζωάν, επειδή έχει ζήσει και εσύ με ζώα, καταλαβαίνεις ότι είναι το ίδιο με εμάς, δεν έχουν καμία διαφορά. Ακριβώς. Η μόνη διαφορά είναι ότι δεν μιλάνε. Ναι. Και το άλλο δυστυχώς το κρατάνε μέσα τους. Έχουν διαφορά. Και την τύχη τους την κρατάνε πραγματικά στα χέρια μας. Επειδή αυτοί ούτε τη δυνατότητα έχουν να πούν ότι πονάνε, ούτε μπορούν να πάνε σε γιατρό για να γιατρευτούν. Και παραμένουν σιωπηλοί με τον πόνο τους. Πιστεύω όμως ότι έχουν το δικό τους τρόπο και να μας μιλήσουν και να μας δείξουν. Αρκεί να έχουμε τεντωμένες τις κεραίες μας και να τα ακούμε. Ναι. Αυτοί που ενδιαφέρονται και τα αγαπάνε. Για να κλείσω το θέμα του περιστατικού του δυσάρεστου περιστατικού που μας το ξεχνάει, εγώ νομίζω το ξεχνάει να προπονήσουμε αν το ξέρεις, γιατί δεν θα προλάβουμε να το ρωτήσουμε, όχι τίποτα άλλο, αλλά είναι σκηνοθέτη, είναι για λέγε. Τα έχω όλα πράγματα, θα φτάσω μόνο. Ναι, το αποτέλεσμα. Πήγες στο Θανάση στις ιδέες, εντάξει, το Θανάση. Με αποτέλεσμα η συγκεκριμένη γιατρός να κρατήσει τα λεφτά της εξέτασης, να μην την κάνει. Δεν πήγε καθόλου στη διαδικασία να στείλει το αίμα για ανάλυση και όταν πήγαμε εμείς 2 μέρες αργότερα μας έλεγε κάπου εδώ πέρα απλά τα έχουμε χάσει. Αυτό είναι μεμονωμένο περιστατικό, δεν είναι δηλαδή, ξέρω σε πείραξε, ήταν ο σκύλος, αλλά είναι μεμονωμένο. Μας πήρε κάπως χρόνια, πραγματικά δεν θέλαμε άλλο κατοικίδιο από τότε να πάρει μετά τη ζωή. Έτυχε επειδή έμοιαζε και ήταν διασταύρωση Μαλτές με γκριφόν, αυτό που έχουμε μετά από πόσα χρόνια? Αυτό έγινε πριν 5 χρόνια. Όχι, αλλά μου πεις και χρόνια και μέρες και τι ώρα, αφού λες ότι τα θυμάσαι όλα. Ήταν χειμώνα, 2007 περίπου. Εγώ το πάω για πλάκα, δεν θυμάται. Όχι, τι μέρα? Sorry, ήταν 2006. Λίγους μήνες πριν χωρίσω, γι' αυτό το θυμάμαι. Από μια σχέση. Επειδή είχε έρθει μαζί μου και η συγκεκριμένη κοπέλα. Το θυμάμαι. Τι είναι αυτά που κοιτάς εδώ? Γιώργο, είναι κατάλογος της Just Perfect. Και βλέπω πέρα μια κατάλογο φασιμινολάκια. Ναι, είναι πολύ ωραία όντως. Ρίχνω μια ματιά και θα μπορέσω στην επόμενη εκπομπή. Εσύ που ξέρεις τα μούστα μου. Ναι.
Just Perfect στο Ηράκλειο λοιπόν. Ωραία. Για όλα τα σώματα, για όλα τα γούστα και ελληνικά πάνω από όλα. Έχω ένα χαρτί εδώ τώρα, έτσι, να αλλάξουμε και λίγο θέμα. Διάβαζα για τους κλόνους. Το ξέρετε ότι υπάρχει μια εταιρεία στην Αμερική, όταν μεγαλώσει ο σκύλος, λέμε τώρα φυσιολογικός θάνατος 14-15 ετών πάει, παίρνουν κάποια βλαστοκύτταρα και φτιάχνουν, δηλαδή ο Fox ας πούμε. Η Dolly. Ναι. Φεύγει από τη ζωή δυστυχώς μετά από 15 χρόνια και μπορεί αυτή η εταιρεία να σου ξαναφτιάξει έναν ίδιο σκύλο. Βέβαια δεν θα έχει τις ίδιες αναμνήσεις. Εσείς θα μπαίνετε, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Θα μπαίνεις. Το κόστος είναι μεγάλο. Είναι 90.000 ευρώ. Βέβαια εσείς σαν σκηνοθέτης δεν ξέρω. Είναι κερδοσπές ταινίας τώρα που βγάζουν. Θέλω να σου πω τώρα, θα το κάνεις. Δεν έχω βρεθεί σε αυτόν τον βαθμό ώστε να νοσταλγήσω. Πιστεύω καταρχάς δεν το κοιτάω τόσο πολύ θρησκευτικά αυτό το θέμα, ότι είναι αμαρτία, ότι θα ξανακάνουμε, θα μπούμε σε θέμα ότι θα γίνουμε θεοί και θα ξανα... Δεν κατάλαβα πώς θα θέτεις. Απλά εγώ πιστεύω ότι είναι ένας κύκλος που έκλεισε. Και τέλος, ακριβώς. Και είναι μια ευκαιρία πλέον να κοιτάξουμε και κάτι άλλο στη ζωή. Από τη στιγμή που έφυγε φυσιολογικά εννοείς το ζώο, ναι, κατάλαβα τι λες. Και εξάλλου πιστεύω ότι όπως και οι άνθρωποι έτσι και τα ζώα είναι ξεχωριστές οντότητες. Για ποιο λόγο να το κλωνοποιήσεις, νομίζω ότι δεν μπορεί να το αντικαταστήσει τίποτα. Ναι. Εγώ θα ήθελα να μείνω με την ανάμνηση του σκύλου. Ακριβώς, δηλαδή είναι σαν να βλέπεις να έχεις μια κασέτα, μια ταινία και να την βάζεις να παίζει συνέχεια. Και όπως είπε και θυμάμαι ο Δημήτρης Χόμ για το άμα θα ξαναπέστρεφε στη σχέση με τον πρώτο στην Έλλη Λαμπέτη, δεν έχει νόημα, θα ήταν σαν μια ξαναζεσταμένη σούπα. Ωραία ταινία. Είπες τώρα το καλύτερο, ωραία ταινία. Μια μέρα θα ήθελα πάντως η Μέρη, τώρα μια και λέμε, ξέρεις, το έχω εδώ το έχω μαζί μου πάντα, είναι ένα γράμμα, η Μέρη ξέρει. Λοιπόν, ξέρει που το πάω τώρα. Είναι ένα γράμμα που λέγεται ένα γράμμα στο Fox στο Λιγούρι. Λοιπόν, μέχρι τώρα δεν έχω μπορέσει εγώ, ούτε η Μέρη, να το διαβάσουμε. Λοιπόν, μόλις ξεκινάμε, κλαίμε. Κάποια στιγμή πιστεύω να τα καταφέρουμε να το διαβάσουμε και στον κόσμο. Είναι ένα πολύ συγκινητικό γράμμα. Για τις τελευταίες στιγμές ενός σκύλου, μια περιγραφή γίνεται που δηλητηριάστηκε δυστυχώς. Λοιπόν, υπάρχει βέβαια στη σελίδα μας, Μέρη, έτσι δεν είναι παλιά, το έχουμε βγάλει. Προσπαθούμε να μην το βγάζουμε πολύ, κάπου το έχει, η Μέρη το είχε βρει. Λοιπόν, και το έχω εκτυπώσει. Απλώς ήθελα να αναφερθώ σε αυτό το θέμα. Θα στο δώσω μετά το γράμμα να το διαβάσεις. Το περίμενα να το δώσει ή θα το να το διαβάσει. Όχι, τώρα να το διαβάσει. Εσύ μπορεί να μην κλάψεις, που δεν είμαι τόσο σίγουρος, θα κλάψουμε εμείς. Όχι, είναι τα ίδια. Άστο, γι' αυτό άστο καλύτερα. Λοιπόν, έφτασε στο τέλος μου, κάνει νόημα ο διευθυντής με. Να σου πω, δεν θα τον κάναμε και το διευθυντή κλωρό να είχαμε δύο. Φαντάζεσαι, Μέρη θα δίνει σε 90.000 ευρώ. Να έχουμε δύο. Δεν είμαι σίγουρη. Δεν το παίρνετε προσωπικά και δεν διευθυντά αυτό. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, Φλά. Εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία και την ευκαιρία που είστε εδώ. Να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Περιμένουμε να το δούμε. Να είστε καλά. Λοιπόν, από μένα, καλό βράδυ και σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ. Εγώ πριν σας πω καλό βράδυ θα σας υπενθυμίσω τα email επικοινωνίας με την εκπομπή μας. petalert@globaltv.gr και petstory@globaltv.gr. Καλό βράδυ και από εμάς μέχρι την επόμενη εβδομάδα. Καλό βράδυ και από μένα. Γεια σας.